12 Μαΐου 1919, η Συνδιάσκεψη Ειρήνης των Παρισίων. Σε αυτή συμμετείχαν οι αντιπρόσωποι 32 κρατών από όλο τον κόσμο και πραγματοποιήθηκε υπό την προεδρία του Πρωθυπουργού της Γαλλίας Ζορζ Κλεμανσό. Μεταξύ των κρατών που εκπροσωπήθηκαν ήταν η Αυστραλία, το Βέλγιο, η Βραζιλία, η Γαλλία, η Ελλάδα, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ιαπωνία, η Ινδία, η Ιταλία, ο Καναδάς, η Κίνα, η Μεγάλη Βρετανία, ο Παναμάς, η Πολωνία, η Ρουμανία, η Σερβία και άλλα. Η συνδιάσκεψη έλαβε χώρα στο Μέγαρο Κεντορσέ του Υπουργείου Εξωτερικών της Γαλλίας. Οι συζητήσεις ξεκίνησαν στις 18 Ιανουαρίου του 1919 και ολοκληρώθηκαν στις 12 Μαΐου του ίδιου έτους. Οι αποφάσεις που λήφθηκαν έθεσαν τα θεμέλια του Διεθνούς Οργανισμού της Κοινωνίας των Εθνών, που ήταν ο πρόδρομος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Επίσης, τότε τέθηκε το πλαίσιο των συζητήσεων που θα καθόριζε τις μελλοντικές συνθήκες ειρήνης για τον τερματισμό του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Κατά τους 3 πρώτους μήνες των συζητήσεων, οι σύνεδροι ήταν οι 10 ηγέτες και υπουργοί εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ιταλίας, καθώς και 2 αντιπρόσωποι από την Ιαπωνία. Στις 4 Μαρτίου του 1919 το Συμβούλιο των 10 μετατράπηκε σε Συμβούλιο των 4, αποτελούμενο από τους πρωθυπουργούς της Μεγάλης Βρετανίας Λόιντ Τζόρτζ, της Γαλλίας Ζορζ Κλεμανσό και της Ιταλίας Βιτόριο Ορλάντο, καθώς και από τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών Γούντρο Ουίλσον. Στην ουσία, οι σπουδαιότερες αποφάσεις λήφθηκαν από το παραπάνω Συμβούλιο των 4. Μία από τις πρώτες αποφάσεις που έλαβαν ήταν η διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στις 30 Ιανουαρίου του 1919. Τις αμέσως επόμενες εβδομάδες οι 4 συζήτησαν το ποια τμήματα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας θα αποσχίζονταν και ποια τμήματα της θα ελέγχονταν από τις νικήτριες δυνάμεις. Αρχικά, η Ιταλία επέμεινε στις αξιώσεις της, όπως αυτές είχαν διατυπωθεί στη Συμφωνία της Μοργένης το 1917, ζητώντας δηλαδή τον Αυλώνα στη σημερινή Αλβανία, καθώς και τη Σμύρνη και την Ατάλεια στη Μικρά Ασία. Στις 4 Φεβρουαρίου, ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας Ελευθέριος Βενιζέλος παρουσίασε στους 4 τις ελληνικές αξιώσεις, όπως αυτές είχαν κατατεθεί και στο υπόμνημα του 1918, διεκδικώντας τη Βόρεια Ήπειρο, την Ανατολική και τη Δυτική Θράκη, τη Δυτική Μικρά Ασία, τα Δωδεκάνησα και την Κύπρο. Όλες οι προτάσεις του Βενιζέλου στηρίζονταν στην εθνολογική καταγωγή της πλειονότητας των κατοίκων των υποδιεκδίκηση περιοχών, όπου σε όλες τις προαναφερθήσεις κυριαρχούσε το ελληνικό στοιχείο. Ο Βενιζέλος δεν διεκδίκησε την Κωνσταντινούπολη, αλλά συνάμα ζήτησε αυτή να μην περιληφθεί στο νέο τουρκικό κράτος, επικαλούμενο στο δόγμα Ουίλσον περί αυτοδιάθεσης των λαών. Σχετικά με τις ελληνικές διεκδικήσεις, οι Ιταλοί ήταν αντίθετοι με όλες. Οι Αμερικανοί διαφώνησαν ως προς την προσάρτηση της Ανατολικής Θράκης, προτείνοντας ένα μεγάλο τμήμα της που θα περιλάμβανε την Αδριανούπολη και τις 40 εκκλησιές να δοθεί στη Βουλγαρία, ενώ η Σμύρνη να παραμείνει στο τουρκικό κράτος, αφού αποτελούσε ένα ζωτικής σημασίας λιμάνι για την επιβίωση του νέου κράτους. Οι Βρετανοί και οι Γάλλοι δεν έφεραν κάποια αντίρρηση στις ελληνικές διεκδικήσεις. Εν τω μεταξύ, Ιταλικά στρατεύματα είχαν ήδη αποβιβαστεί στην Ατάλεια εν αγνία του Συμβουλίου των 4, τα οποία κυρίευσαν το Εικόνιο στις 26 Απριλίου του 1919. Υπό αυτές τις συνθήκες ο Κλεμανσό και ο Ουίλσον εισηγήθηκαν την κατάληψη της Σμύρνης από τον ελληνικό στρατό. Τελικά και οι 3 ηγέτες ομονόησαν στην παραπάνω απόφαση, φοβούμενοι ότι οι Ιταλοί θα κυρίευαν πραξικοπηματικά τη Σμύρνη. Έτσι, ο Τζόρτζ κάλεσε τον Βενιζέλο και τον ρώτησε εάν ο ελληνικός στρατός θα μπορούσε να αποβιβαστεί στη Σμύρνη εντός των επόμενων 2-3 ημερών και εάν αυτός θα μπορούσε να αναλάβει την καταστολή των εθνικιστικών δυνάμεων του Κεμάλ. Η απάντηση του Βενιζέλου ήταν καταφατική. Την επομένη, στις 8 Μαΐου 1919 οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία αποδέχθηκαν το ελληνικό αίτημα σχετικά με την προσάρτηση της Ανατολικής Θράκης. Έτσι και η Ιταλία άλλαξε μερικώς στάση και από εκεί που ήταν εντελώς αρνητική, απλώς εξέφρασε τις επιφυλάξεις της. Σχετικά με τη Δυτική Μικρά Ασία, οι Βρετανοί και οι Γάλλοι συμφώνησαν να δοθεί στην Ελλάδα ένα μικρότερο τμήμα από εκείνο που αρχικά είχε ζητηθεί από το Βενιζέλο. Επ' αυτού οι Αμερικανοί και οι Ιταλοί διαφώνησαν.
Γενικότερα, οι αποφάσεις που λήφθηκαν στη συνδιάσκεψη των Παρισίων δημιούργησαν τις προϋποθέσεις για τη σύναψη των κατοπινών συνθηκών των Βερσαλιών, του Αγίου Γερμανού, του Νεϊγή, του Τριανών και των Σευρών, με τις οποίες και τυπικά τερματίστηκε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος.